Κυρίες και κύριοι, God aften fra Danmark. Καλησπέρα σας από τη Δανία. Πριν από 2 ημέρες, ένας ημιτελικός συνέβη. Ήταν ο πρώτος ημιτελικός του 59ου διαγωνισμού τραγουδιού της Eurovision, εδώ στην Κοπενχάγη, στη Δανία. Για να θυμηθούμε τι έγινε στον πρώτο ημιτελικό. Και κάπως έτσι, με ουρλιαχτά, κραυγές, φτάσαμε στο σήμερα. Μέσα από τα μάτια αυτής της μικρούλας θα καταλήξουμε στην BUV Hallern, ένα παλιό τεράστιο ναυπηγείο που φιλοξενεί το φετινό διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision. Οι γραμμές θα γίνουν σχήματα, γεωμετρικά, που όταν μεγαλώσουν και αυτά θα γίνουν κύβοι και θα οδηγήσουν αυτή τη μικρούλα στην αρένα. Περιδιαβαίνει τους δρόμους της Κοπενχάγης. Τα γεωμετρικά σχήματα μεγάλωσαν και έγιναν κύβοι. Και μαζί με τους φανς της Eurovision έρχονται όλοι σιγά σιγά σε αυτό εδώ το παλιό ναυπηγείο του 19ου αιώνα, που πλέον φιλοξενεί πολιτιστικά γεγονότα. Γιατί όταν άλλαξε το οικονομικό μοντέλο, οι Δανείοι πάρα πολύ νωρίς κατάλαβαν τι έπρεπε να κάνουν και στράφηκαν εκεί που έπρεπε. Στη γωνία αριστερά πάνω βλέπετε την αρένα και ο κύβος ερήφθη. Η Κοπενχάγη επλήγει από την ενεργειακή κρίση της δεκαετίας του 70 με το κλείσιμο των ναυπηγείων εδώ στην περιοχή.
Κατάλαβε όμως πάρα πολύ νωρίς ότι έπρεπε να προσανατολίσει την οικονομία της ανάλογα. Από τότε έχουν γίνει οι σχεδιασμοί για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας που έχουν κάνει διάσημη σήμερα τη Δανία. Το χορευτικό που βλέπετε είναι μία αναφορά στη βιομηχανοποίηση και εν συνεχεία την αποβιομηχάνηση της περιοχής, το αδιέξοδο και στη συνέχεια τη μεταστροφή στη φύση. Κυρίες και κύριοι, απευθείας από την Κοπενχάγη, καλώς ορίσατε στον Ευρωπαϊκό Διαγωνισμό Τραγουδιού της Eurovision 2014. Καλώς ορίστε τους οικοδεσπότες μας και την οικοδέσποινα, ο Νικολάη δεξιά, η Λίζε στη μέση και ο Πιλού αριστερά. Ο μουσικός, ο δημοσιογράφος και ο ηθοποιός, γνωστός σε πολλούς από εσάς. Good evening, λοιπόν. 11.000 άνθρωποι βρίσκονται εδώ μέσα. Είμαι η Μαρία Κοζάκου και θα είμαστε μαζί για τις επόμενες περίπου 2 ώρες. Ο Νικολάη είναι μουσικός, εργάζεται στην DR, τη δημόσια ραδιοφωνία της Δανίας. Η Λίζα είναι δημοσιογράφος, καλοσπουδασμένη στις Ηνωμένες Πολιτείες, στη Μεγάλη Βρετανία. Ξεκίνησε να εργάζεται στο BBC. Και ο Πιλού, ο ηθοποιός της παρέας μας, κάνει το ντεμπούτο του στην παρουσίαση. Οι τρεις τους μας είπαν ότι όλα τα τραγούδια θα είναι ωραία και εντυπωσιακά, αλλά κάτι θα πρέπει να διαλέξουμε. 15 χώρες θα διαγωνιστούν στη σκηνή για να εξασφαλίσουν τα 10 εισιτήρια για το μεγάλο τελικό του Σαββάτου. Και όλοι πρέπει να ψηφίσετε με αυτό που έχετε στην αριστερή τσέπη, στην καρδιά σας δηλαδή. Το αποτέλεσμα θα κριθεί κατά 50% από τις κριτικές επιτροπές και κατά 50% από τη δική σας γνώμη εκπεφρασμένη μέσω του televoting. Δεν ψηφίζουμε ακόμα. Θα ψηφίσουμε αφού δούμε και τα 15 τραγούδια. Δεν ψηφίζουμε τη χώρα μας, αυτό δεν το ξεχνάμε, εκτός αν μας ακούτε από το εξωτερικό, από κάποια από τις χώρες που έχει δικαίωμα ψήφου στο απόψινό σοου. Και είπαμε ότι δεν ψηφίζουμε από τώρα. Το λεγόμενο παράθυρο της ψηφοφορίας θα ανοίξει αμέσως μετά το 15ο και τελευταίο για απόψε τραγούδι. Είτε δια του σταθερού τηλεφώνου σας, είτε μέσω του κινητού τηλεφώνου σας. Από το σταθερό θα καλέσετε το 901-111-99 και θα προσθέσετε το 01 ως το 15, εκτός από το 13. Ενώ από το κινητό σας τηλέφωνο, στο 19559, θα πληκτρολογήσετε απλώς τον κωδικό της χώρας που σας άρεσε περισσότερο το τραγούδι της. Και από το www.eurovision.tv μπορείτε να κατεβάσετε το επίσημο application του διαγωνισμού, από όπου θα αντλήσετε πάρα πολλές πληροφορίες για όλα όσα θα βλέπετε και θα μπορέσετε και να ψηφίσετε και στο τέλος. Για να προχωρήσουμε σιγά σιγά στην παρουσίαση των τραγουδιών, δείξτε μεγάλη προσοχή στις κάρτ ποστάλ που είναι η μία πιο ωραία από την άλλη. Είμαστε έτοιμοι. Μας ρωτάει αν είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το δεύτερο ημιτελικό. Άρξαστε λοιπόν, σε κάθε κάρτ ποστάλ οι ίδιοι οι καλλιτέχνες δημιουργούν τη δική τους σημαία με έναν φάνταστο τρόπο. Σέντρα με τη Μάλτα και κωδικό 01. Το επωνομαζόμενο νησί των Ιππωτών συμμετέχει στη Eurovision από το 1971 με διάσπαρτες απουσίες και συνολικά 27 συμμετοχές χωρίς καμία νίκη. Φέτος το country folk pop συγκρότημα Firelight, πυροτέχνημα σημαίνει αυτό, ερμηνεύει το τραγούδι Coming Home. Έρχομαι σπίτι.
Οι δημιουργοί του τραγουδιού θέλουν να κάνουν αναφορά σε κάθε είδους επιστροφή, σε κάθε είδους σπίτι. Κυρίως στους μετανάστες που φεύγουν από τις πατρίδες τους στο άγνωστο με βάρκα, την ελπίδα. Η Carte Postale που βλέπετε κινηματογραφήθηκε υπό αντίξωες καιρικές συνθήκες στην ανατολική ακτή της Μάλτας. Μάλτα λοιπόν και κωδικός 01. Of life, I will express my soul. Look me in the eye and electrify my bones. I ain't gonna leave until you know my name. Stepping out of the shell, now don't you step in my way. Build another wall and watch it crumble by your side. Oh, I'm coming home. Yeah! I'm not holding back, no, I ain't wasting time. If you want me near, then you must come for the ride. If your sky won't fall, I'll shelter you from the rain. There's not a cloud in the sky that can come in the way. Oh, roaming through fields and trying to find this new land. It's only 'cause I'm here, I'm finding gold in my hands. Oh, I'm coming home. Yeah, I'm coming home. Try to build up the words to say what you mean to me. Gonna open your eyes and let you know what I mean. Gonna take on this journey. Feeling like getting warm. Freedom of life, I will express my soul. I'm on the road Yeah, I'm coming home. Yeah, I'm coming home. Thank you, Europe. Thank you. Με αυτόν ακριβώς τον τρόπο άνοιξε ο δεύτερος ημιτελικός του 51ου διαγωνισμού τραγουδίου της Eurovision με τη Μάλτα με κωδικό 01. Μεσογειακή και η επόμενη συμμετοχή από το Ισραήλ, η χώρα του Άμος Οζ, ο οποίος έχει μεταφραστεί σε 36 γλώσσες, ένα χωνευτήρι πολιτισμών, η χώρα με τη μεγαλύτερη διασπορά πληθυσμού. Από το 1973 που συμμετέχει στη Eurovision το Ισραήλ, πάντα ακούγονται τα εβραϊκά, έστω και λίγο. Φέτος το Ισραήλ εκπροσωπεί η κυρία που βλέπετε, η May Feingold, εδώ τη βλέπετε στην νεκρά θάλασσα, μια ερμηνεύτρια με εξαιρετικά ενδιαφέρουσα φωνή. Τίτλος του τραγουδιού Same Heart. Ο τελευταίος στίχος έχει ως εξής: δεν χτυπάμε πια από την ίδια καρδιά. Είναι το Ισραήλ με κωδικό 02. You fill me up with poison love. You fill my soul with sins, but I have learned to grow now. Too many lies, too many cries. They are as long as the infinity. I'm starting to rise. Don't need to be criticized. I'm not an animal in captivity. I'm skinning you out, no longer a
regrets. And it's time for me to open my eyes to recognize we don't be from the same heart. I'm skinning you out, no longer apart. We don't be from the same heart. I'm skinning you out, no longer apart. We don't be from the same heart. I'm skinning you out, no longer apart. We don't be from the same heart. I'm skinning you out, no longer apart. We don't be from the same heart. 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 Το κοινό είναι πάρα πολύ εκδηλωτικό και με το Ισραήλ και τη May Fine Gold. Ήταν το Ισραήλ με κωδικό 02. Μπορείτε να συγκρατείτε απλώς τους κωδικούς για τη στιγμή που θα ξεκινήσει η ψηφοφορία μετά την παρουσίαση και των 15 τραγουδιών. Σειρά της Νορβηγίας τώρα, η οποία φέτος γιορτάζει με χαρές και τιμές τα 200 χρόνια ζωής του συντάγματος της χώρας. Ακούστε μια ιστορία. Ήταν μια εθνοσυνέλευση του 1814, το πρώτο βήμα ανεξαρτησίας από τα 400 χρόνια σκλαβιάς των Νορβηγών από τους Δανούς. Βέβαια. Η Νορβηγία συμμετέχει στο διαγωνισμό από το 60, έχει μόνο 2 απουσίες. Θα ακούσετε τώρα τον κύριο Καρλ Έσπεν Θέρνμπερτσεν, ξυλουργός στο επάγγελμα, είναι αλήθεια, είναι ο κύριος που βλέπετε. Θα ερμηνεύσει το τραγούδι Silent Storm, που αναφέρεται στην ήσυχη καταιγίδα που μένεται μέσα του, παρά την κλασική εικόνα του Viking που περνάει η εμφάνισή του. Είναι αυτό που λέμε αλλάζουμε κλίμα. Ask myself what comes next. Will I fly? Will I fall? My silent storm. I'm here to use my heart and my hands. Somehow the bruises change my plans. And there's a silent storm inside me, looking for a home. I hope that someone's gonna find me and say that I'll belong. I'll wait forever and a lifetime to find I'm not alone. And there's a silent storm inside me, and someday I'll be calm. And someday I'll be calm. And someday I'll be calm. Thank you very much, Copenhagen and Europe. Παρακαλούμε, δεν κάνει τίποτα. Ήταν η Νορβηγία με κωδικό 03 που σκοπίμως τοποθετήθηκε στον δεύτερο ημιτελικό για να μην συμπέσει με τη Σουηδία που ήταν στον πρώτο ημιτελικό και να μην γίνει εδώ μέσα το αδιαχώρητο. Όπως καταλαβαίνετε,
όλοι οι Vikings μαζί. Και από το βορρά ταξιδεύουμε στον Κάφκασο και τη Μαύρη Θάλασσα, τη Γεωργία. Την ξέρουμε με το όνομα που της έχει αποδώσει η Δύση, γιατί αν ακούγαμε τους ίδιους πώς αυτοαποκαλούνται, θα έπρεπε να ξέρουμε που πέφτει το Σακαρτσβέλο. Η Γεωργία ανεξαρτητοποιήθηκε από τη Σοβιετική Ένωση το 1991 και βυθίστηκε σε έναν αιματηρό εμφύλιο το 1995. Όχημα ήταν οι διαφιλονικούμενες περιοχές και οι εθνικιστικές ομάδες. Σας θυμίζει μήπως κάτι? Στο διαγωνισμό, η Γεωργία φέτος αποτελεί την οικολογική πινελιά. Το συγκρότημα που βλέπετε, The Sheen, που σημαίνει σπίτι, παρέα με την Μαρίκο στα φωνητικά, τραγουδούν για τα 3 τελευταία λεπτά μιας διαδρομής με προορισμό τη γη. 3 Minutes to Earth είναι ο τίτλος του τραγουδιού για τη Γεωργία. Oh, hey, hey, yeah. Oh, hey, hey, yeah, hey, yeah. Oh, hey, hey, yeah, hey. Oh, hey, Rio de lo Haya. Oh, oh, yeah. Rio de lo, Rio de lo, Rio de lo, oh. Tu diana no he potila, oh, de lo Haya. Oh, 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 Τόσο διήρκεσε και το τραγούδι. Ήταν η Γεωργία με κωδικό 04 σε ένα συνδυασμό καθιστού βούβαλου και παραπέντε. Το αλεξίπτωτο εννοώ. Έχετε πάρει φόρα, βλέπω, στα social media. Η πρώτη πεντάδα συμπληρώνεται με την Πολωνία, που μετά 2 χρόνια απουσίας και πολλά χρόνια μετριότατων αποτελεσμάτων επέστρεψε και είπε να κάνει πολύ θόρυβο. Τίτλος του τραγουδιού είναι, γιατί πρόκειται να πω κακία, «Μη Σλοβάνοι», δηλαδή είμαστε Σλάβοι. Ο Ντονάταν και η Κλέο μας εξηγούν τις διαφορές μεταξύ Σλάβων και Δυτικών, σαν να λέμε τζιν και βότκα. Στο βίντεο κλιπ που είχε λανσάρει το τραγούδι ήταν πάρα πολύ κοντινά τα πλάνα στα κάλλη των καλύπηγων κοριτσιών, σε ένα χιουμοριστικό πλαίσιο που θα ζήλευε και ο Μπένι Χιλ. Αλλά και σε αυτό που θα δείτε επί σκηνής υπάρχει μια αδικαιολόγητη αιμονή σε ένα αβυσαλαίο, το ομολογώ, ντεκολτέ. Είναι η Πολωνία. Είμαστε Σλάβοι με κωδικό 05. Słowianie wiemy jak, my Słowianie wiemy jak, nasze na nas działa. Lubimy jak poruszasz tym, co mama wie
Wódka lepsza niż whisky i dżiny. Najlepsze u nas, cokolwiek byś chciał. Tu na swojskie śmietanie chowane, delikatne, rumiane jak chleb. Nie ma lepszych od naszych Słowianek. Ten, kto widział i próbował, ten wie. My Słowianie wiemy, jak maszyna nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański zew. My Słowianki wiemy, jak użyć mowy ciała. Wiemy, jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta urada i wdzięk. Special thing we have in our genes makes us proud of our natural shapes. On our lands you have everything you need. So pull the vodka straight, no need to mix. Cream and butter, it tastes so good. We prepare for you delicious food. Our beef is famous all over the world. You gotta see it for yourself and then you will know. We're Slavic girls, we know how to use our charming beauty. Shake what mama gave you. Clap your hands to this music. This is our nature. This is our core. This is our heart. Slavic blood. We're Slavic girls. We know how to use our charming beauty. Shake what mama gave you. To this music. This is our nature. This is our core. This is our heart. Slavic blood. My wiemy jak. My wiemy jak. Κίνησε. Κάτι καλό πρέπει να πούμε, μάλλον ευχαριστώ πρέπει να είναι. Κίνησε η Πολωνέζα για νερό κρύο να φέρει. Οι κύριοι που ακούνε ας ξέρουν ότι ο κωδικός της Πολωνίας είναι το 05. Με την Πολωνία είδαμε και ακούσαμε στην παράλληλη τηλεοπτική και ραδιοφωνική μετάδοσή μας τα 5 πρώτα τραγούδια. Υπενθυμίζω ότι η διαδικασία της ψηφοφορίας θα ξεκινήσει μετά την εμφάνιση και του 15ου τραγουδιού. Το Rise Up εμφανίζεται στη 13η θέση. Μετά το δεύτερο διαφημιστικό διάλειμμα ήρθε η ώρα όμως για το πρώτο. Επιστρέψαμε στη μετάδοσή μας Eurovision 2014, δεύτερος ημιτελικός, με την ελληνική συμμετοχή. Έχουμε ακόμα δρόμο μπροστά μας. Η Λίζ και ο Πιλού μας λένε ότι έχουμε ακόμα 10 τραγούδια να δούμε και να ακούσουμε. Μας ρωτούν αν είμαστε έτοιμοι. Ευχαριστούν τους 11.000 ανθρώπους που κατέκλυσαν την BUV Hallern απόψε και ιδιαιτέρως τους κυρίους που είναι μεταξύ μας απόψε. Και λέει ότι εσείς είστε οι πιο φανατικοί φίλοι, δηλαδή η καρδιά του διαγωνισμού. Στα social media. Πάμε στην Αυστρία λοιπόν. Θα μιλήσω μετά για τα social media, γιατί εδώ έχουμε να πούμε πολλά. Έκτη συμμετοχή για απόψε. Αυστρία έχει κερδίσει μια φορά το 66 με γαλλικό τίτλο. Σε μια Ευρώπη που πηγαίνει ντουγρού προς το συντηρητισμό, υπήρξαν φωνές, όχι πολύ σοβαρές ή δυνατές ευτυχώς, που είπαν ότι αυτή η συγκεκριμένη παρουσία που βλέπετε ίσως θα έπρεπε να απαγορευτεί. Αγνοήθηκαν. Ο χαρακτηρισμός που αρμόζει στην αυστριακή συμμετοχή είναι κατά κυριολεξία αμφιλεγόμενη. Ερμηνεύει ο νέος Tom Newwirth, που ξεκίνησε τις μουσικές περιπλανήσεις του από ένα boy band, μέχρι που δημιούργησε την περσόνα που βλέπετε, την Conchita Wurst. Ως Conchita θα τραγουδήσει απόψε ένα από τα ωραιότερα τραγούδια του φετινού διαγωνισμού, και το λέω καταπατώντας τον κανόνα των ίσων αποστάσεων, μόνο που κανείς δεν θα ασχοληθεί με το τραγούδι. Αναγεννήσου σαν τον Φίνικα, Rise Like a Phoenix για την Αυστρία με κωδικό 06. Waking in the rubble, walking over glass. Neighbors say we're trouble. Well, the time has passed. Peering from the mirror, no, that isn't me.
A stranger getting nearer. Who can this person be? You wouldn't know me at all today. From the fading light I fly, rise like a phoenix, out of the ashes seeking rather than vengeance. Retribution, you were won. Once I'm transformed, once I'm reborn, you know I will rise like a phoenix, but you're my flame. Go about your business, act as if you're free. No one could have witnessed what you did to me, 'cause you wouldn't know me today. And you have got to see to believe. From the fading light I fly, rise like a phoenix, out of the ashes seeking rather than vengeance. Retribution, you were won. Once I'm transformed, once I'm reborn, I rise up to the sky. You threw me down, but I'm gonna fly. Rise like a phoenix, out of the ashes seeking rather than vengeance. Retribution, you were won. Once I'm transformed, once I'm reborn, you know I will rise like a phoenix, but you're my Thank you. Thank you so much. Αυτή λοιπόν ήταν η περιώνυμη τραγουδίστρια με τα μουσια για την Αυστρία και με κωδικό 06. Würst, μου είπε ένας Γερμανός, σημαίνει λουκάνικο, αλλά και κάνω ό,τι θέλω. Και πάμε στη Λιθουανία. Η μπασκετομάνα Λιθουανία διαθέτει μια παραδοσιακή μουσική με αρχαϊκές ρίζες και πολλές παγανιστικές αναφορές. Το ζητούμενο με τη φετινή λιθουανική συμμετοχή είναι να μην χαθεί στη λύθη της εντύπωσης που προκαλεί η προηγούμενη συμμετοχή. Ξέρω ότι γι' αυτή μιλάτε ακόμα. Ερμηνεύτρια και στιχουργός είναι η Βιλίγια Ματατσιουνάιτε. Η Βιλίγια κοντεύει τα 30 και έχει κάνει καριέρα σε τηλεοπτικά talent show τόσο της χώρας της όσο και στο εξωτερικό. Τίτλος του τραγουδιού Attention, δηλαδή προσοχή. Περισσότερη προσοχή στις γυναίκες, θέλει να πει η Λιθουανία με κωδικό 07. You think that you can get me, boy? No, think I can play. Thought you could buy me for a drink or two, but I'm not that easy. You saw me chatting with my girls at bar. True, we're all pretty. You told me I look like a movie star, babe. I'm not that naive, so I'm gonna make you fall down, down, down on your knees. I'm gonna make you fall down, down, down. I'm gonna make you fall down, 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 down on your knees. I'm gonna make you fall down to get attention, a little care, and you can have a love, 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 some love. Attention, a little care, and you can have a lot of love. Don't you dream about me in your bed? Keep on dreaming. You thought I'd give it to you all I had. Wait, not that first night. You said that it might be the love at first sight. Babe, hold your horses. You told me you're the best I'll ever have, but I just don't believe so. I'm gonna make
you fall down, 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 down on your knees. I'm gonna make you fall down, down, down. I'm gonna make you fall down, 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 down on your knees. I'm gonna make you fall down. Attention, a little kid, and you can have a love, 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 some love. Attention, a little kid, and you can have a loss of love. Attention, a little kid. Attention, a little kid. Now listen, I'm not gonna ask you to buy me diamonds. No, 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 no. Just behave yourself, treat me very well. Give me some attention, a little kid, and you can have a love, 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 some love. Attention, a little kid, and you can have a lot of love. Attention, a little kid, you can have a love, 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 some love. Attention, a little kid, you can have a love, one love. Attention. Αυτή λοιπόν ήταν η Λιθουανία με φοβερό ηλεκτρισμό στην ατμόσφαιρα και το φόρεμα ομπρέλα θαλάσσης με κωδικό 07. Πάμε στη γειτονική της και γειτονική μας Φινλανδία, η οποία έχει στο πάλμαρέ της 9 τελευταίες θέσεις, οι 3 εκ των οποίων με 0 βαθμούς, σαν τις θερμοκρασίες της. Πολυνίκης στις τελευταίες θέσεις πάντως είναι η Νορβηγία. Φέτος οι Φινλανδοί, οι άτεγκτοι της Ευρωζώνης, στέλνουν ένα κλασικό boy band του Soft Engine που ξεκίνησαν το καλοκαίρι του 2011 όλοι μαζί από το αγροτόσπιτο του παππού ενός εκ των μελών και σε δευτερόλεπτα θα βρίσκονται στη σκηνή της Eurovision. Αυτό πραγματεύεται επί της ουσίας και το τραγούδι Something Better, κάτι καλύτερο είναι ο τίτλος, και μιλάει για έναν άνθρωπο μεγάλης ηλικίας που μια ζωή γκρίνιαζε και αποζητούσε κάτι καλύτερο μέχρι τη στιγμή που συνειδητοποίησε πως ζούσε ήδη το κάτι καλύτερο. Φινλανδία. Even human-bound people rolling dice, image on the ground, such a novel life he thought, while knowing nothing at all. Every option note or tendency he made, they will carry on until the perfect date, she said, while knowing nothing at all. All the rules well known, they mean nothing to me. Everything I'm used to seems to be finely shaped and made up fantasy. Should let go, but before something better, greater, somehow never, for I want to surrender. Before something better. These are real strains down, we got close, trust full of lies, sure how it goes, they told, while knowing nothing at all. Talking about future in our hands, exchanging dreams and how they last, don't know, still knowing nothing at all. But before something better, greater,
Thank you. Αυτά ήταν τα φασαριόζικα φινλανδικά αγόρια που διαβάζουν ακόμα Blake. Με κωδικό 08. Απευθείας μετάδοση από τηλεόραση και ραδιοφώνου, αλλά και από το site www.nerit.gr. Από τα βόρεια προάστια του Δουβλίνου, στη σκηνή της Eurovision, έρχεται η 23χρονη Casey Smith. Μεγαλωμένη σε μουσική οικογένεια, μέχρι και ο παππούς της ήταν τραγουδιστής, η Casey έχει περάσει αρκετά χρόνια στο Nashville του Tennessee, εμπλουτίζοντας το βιογραφικό της, αλλά και την on-stage προϋπηρεσία της. Είχε προσπαθήσει και πέρυσι να εκπροσωπήσει την Ιρλανδία στη Eurovision, αλλά δεν τα κατάφερε, είχε τερματίσει τρίτη. Heartbeat είναι ο τίτλος του τραγουδιού, ο χτύπος της καρδιάς δηλαδή, για την Ιρλανδία, η παραδοσιακή μουσική της οποίας, κυρίως όμως ο παραδοσιακός χορός, το River Dance, έχει πάρα πολλούς λάτρεις σε όλο τον κόσμο. Θα το δούμε και επί σκηνής. White lighting up on us again. The walls now paper thin, and soon the sun's breaking in. Don't you know how the world is not always true. Still my truth will remain in you. We'll be braver and start anew. I know. And when the ocean's way too deep, keep your head high above the water. We can make it and break the border. Hold on to my heartbeat, my heartbeat, my heartbeat. Face the danger and face tomorrow. You're a dreamer and you don't know that no story is hard to zone. Just hold on to my heartbeat, my heart. The ground may be caving in, and some moves they may never mend, but we'll rise and try again. I know. Ooh. And when the shore gets hard to see, keep your head high above the water. We can make it and break the border. Hold on to my heartbeat, my heartbeat, my heartbeat. Face the danger and face tomorrow. You're a dreamer and you don't know that no story is carved in stone. Just hold on to my heartbeat, my heart. Keep your head high above the water. We can make it and break the border. Hold on to my heartbeat, my heartbeat, my heartbeat. Face the danger and face tomorrow. You're a dreamer and you don't know that the story is carved in stone. Just hold on to my heartbeat, my heartbeat. Το πρόβλημα με αυτά τα πολύ ρυθμικά τραγούδια είναι ότι, όπως λέγαμε και στον πρώτο ημιτελικό, εμείς είμαστε ψηλά σε κάτι σκαλωσιές που κουνιούνται σαν να είναι μόσκαλα, νιώθεις ότι είσαι. Αυτή ήταν η Ιρλανδία με κωδικό 09 και την Casey Smith που έκλεψε το φόρμα της Κοντσίτα. Υπενθυμίζω ότι πλησιάζει η συμμετοχή της Ελλάδας. Λευκορωσία τώρα, η χώρα με την εγκαθιδρυμένη πλέον παράδοση των κακών εμφανίσεων. Cheesecake ο τίτλος του τραγουδιού, το δεύτερο κέικ των ημιτελικών, μετά το Cake to Bake της Λετωνίας, ήταν μια συνταγή που απέτυχε. Ο ακορντεονίστας Τέο εκπροσωπεί τη Λευκορωσία. Το πραγματικό του όνομα είναι Yuri Vatsuk και το καλλιτεχνικό του προέκυψε με τον πιο απλό τρόπο. Γκουγκλάρισε το γράμμα TAF και του βγήκε Τέο. Η κάρτα ποστάλ που βλέπετε είναι γυρισμένη σε ένα από τα μεγαλύτερα παγοδρόμια της Λευκοσίας. Είναι η Λευκορωσία λοιπόν, της Λευκορωσίας. Η Κύπρος δεν λαμβάνει φέτος μέρος. Λευκορωσία και κωδικός 10.
Once I gave you one more chance, you showed me that, but I'm no Patrick Swayze, you're not Jennifer Grey. I told the story, but I'm so sorry. I lost my train of thought when you called me my sweet cheesecake. I don't wanna be a trouble house someday. I'm not gonna be a boyfriend, it's too late. I don't cover all the maps trying to escape, 'cause I'm tired of being your sweet cheesecake. I don't wanna be a trouble house someday. I'm not gonna be a boyfriend, it's too late. I don't cover all the maps trying to escape, 'cause I'm tired of being your sweet cheesecake. Far away by any plane, just not to meet you on my way. Don't stay on my way. Hey, you dial my number, your dreams start crumbling. You want me to be the man I'll never ever be. I don't wanna be a trouble house today. I'm not gonna be a boyfriend, it's too late. I don't cover all the maps trying to escape, 'cause I'm tired of being your sweet cheesecake. I don't wanna the house today. I'm not gonna be a boyfriend, it's too late. I don't cover all the maps trying to escape, 'cause I'm tired of being your sweet cheesecake. I don't wanna be your toy. I don't wanna be your boy. I don't wanna be a boy, babe. Yeah. I don't wanna. I'm not gonna be a boyfriend, it's too late. I don't cover all the maps trying to escape, 'cause I'm tired of being your sweet cheesecake. I don't wanna be a trouble house today. I'm not gonna be a boyfriend, it's too late. I don't cover all the maps trying to escape, 'cause I'm tired of being your sweet cheesecake. Να σας εξηγήσω λίγο τι θέλει να πει το τραγούδι, γιατί να το βοηθήσουμε, γιατί είναι κρίμα πραγματικά για τη Λευκορωσία με αυτή την παράδοση. Θέλει να πει: δεν θέλω να γίνω το αγόρι σου και να με λες cheesecake. Τι έχει τραβήξει αυτός ο άνθρωπος? Ήταν η Λευκορωσία με κωδικό 10. Πάει πρώτη δεκάδα του πρώτου ημιτελικού. Σε λίγο έρχεται το Rise Up. 11η συμμετοχή από τα Σκόπια. Εκεί γεννήθηκε το 1976 η κυρία που βλέπετε, η Τιγιάννα, και από την τρυφερή ηλικία των 7 ετών άρχισε να παίζει βιολοντσέλο. Προσέξτε πώς θα δημιουργηθεί η σημαία της χώρας μέσα από τις δονήσεις του τσέλου. Θα κινηθεί η άμμος. Ψάξτε το στο YouTube. Μπορείτε να το κάνετε και στο σπίτι. Το μότο της δυναμικής Τιγιάννα είναι το εξής: όλα είναι πιθανά. Το όριο είναι ο ουρανός. Ακριβώς στο πνεύμα και το τραγούδι που εκπροσωπεί φέτος τη Φύρο. To the sky είναι ο τίτλος. Δηλαδή, ως τον ουρανό. Υψηλές βλέψεις φέτος για τη Φύρο με κωδικό 11. Feeling that I wanna go out, make my move and let it all get out. I've got a feeling that I wanna go wild. Take my hand, baby, I got all night. Take me now, you know I want you, hold me now. 'Cause I can't stop, but take me up where we can do this to the stars tonight. Why don't we go now? Sky.
together by the hand of life. Take me now, you know I want you. Hold me now, 'cause I can't stop it. Take me out where we can do this to the stars tonight. Why don't we go now to the sky? You and I, beautiful. Why don't we go now to the stars? Shine so bright into the sky. No, I don't wanna live without you for another day. And if I send it once, it means that you will have to stay. You better hold me, dance me, sway like this forever. Take me dancing tonight. Take me now, you know I want you. Hold me now, 'cause I can't stop it now. Why don't we go now to the sky? You and I, beautiful. Why don't we go now to the stars? Shine so bright into the sky. Why don't we go now to the stars? Shine so bright into the sky. Why don't we go now? Take it. Αυτή ήταν η γειτονική μας πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, Δίσκο και Άννη Λένοξ σε συσκευασία 1.80 με κωδικό 11. Και πάμε στην Ελβετία, η οποία επενδύει στο βιολί. Η χώρα που μας έχει διδάξει τι θα πει ουδετερότητα αλλά και τραπεζικό απόρριτο, κέρδισε τον πρώτο διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision το 1956. 7 διαγωνίζονταν τότε, εντός έδρας δεν το λέει ιστορική επιτυχία. Η επόμενη νίκη ήρθε το 1988 με τη Celine Dion. Ούτε αυτό το λέει ιστορική επιτυχία. Από τότε τα ντοκουμέντα είναι απογοητευτικά. Από το 2007 δεν φτάνουν ούτε στον τελικό. Εκτός αν σώσει την παρτίδα, ο νεαρός που βλέπετε, που αρέστηκε στα κορίτσια, ο Ιταλόφωνος Σεμπάλτερ, το πλήρες όνομά του είναι Σεμπαστιάνο Πάου Λέση. Hunter of Stars, δηλαδή ο κυνηγός των αστεριών, είναι ο τίτλος του τραγουδιού για την Ελβετία. Έρχεται και η Ελλάδα σε λίγο. Looking for a candidate. You had an option, only one choice. Sipping my drink, looking around. There is so much beauty as we can. And yet, self-confidence is a fragile concept, often fades away in the night. And there it comes, I don't wanna guess, there's no place for you tonight. Want me to go, want me to go. Cause I think I'm lying, cause I think I'm lying. No, open the door. Cause tonight I cannot go, hunting for stars, no. Like a little satellite, just in the truth and leaving us alone. In this mad and moody world, society without love. And I've stained, my heart has been well trained. I'm gonna be your candidate. I am the hunter, you are the prey. Tonight I'm gonna eat you up. Want me to go, want me to go. Cause you think I'm lying, cause you think I'm lying. No, open the door. Cause tonight I cannot go hunting for stars. Press my nose to the glass. It's raining outside, it's raining outside. I would like to storm in and roar like a lion, roar like a lion. But I fear your judgment, oh I fear your judgment. I'm so wet, I'm dirty. I fear your judgment, I fear your judgment. It's me, my imperfection. To go, cause you think I'm lying, cause you think I'm lying. No,
open the door. Cause tonight I cannot go hunting for stars, no, no. Want me to go? Cause I think I'm lying, cause I think I'm lying, no. Open the door. Cause tonight I cannot go hunting for stars, no, no. Want me to go? Cause I think I'm lying, cause I think I'm lying, no. Open the door. Cause tonight I cannot go hunting for stars, no, no. Και τα πολλά χειροκροτήματα για τον Σεμπάλτερ. Όχι μόνο από μικρά κορίτσια, όπως βλέπετε. Αυτή ήταν η 12η απόψινή συμμετοχή από την Ελβετία. Η Λίζ ευχαριστεί τον ερμηνευτή από το Ιταλικό καντόνι της χώρας που παίρνει τα βιολιά του και φεύγει. Αναρωτιέμαι αν θα τον ξαναδούμε και το Σάββατο. Και ενώ η Λίζ θα μας θυμίσει για το Eurovision.tv ότι μπορείτε να κατεβάσετε τη σχετική εφαρμογή για τα κινητά σας. Πρέπει να σας πω ότι σε λίγα δευτερόλεπτα από τώρα δεν έχει το Rise Up, έχει διαφημίσεις. Ναι, είναι αυτός ο κανόνας της τηλεόρασης που λέει διαφημίσεις το καλύτερο. Ενώ στο ραδιόφωνο θα δώσουμε το μικρόφωνο στο Σιδερή Πρίντεζη. Το διαφημιστικό διάλειμμα διαρκεί ακριβώς 1 λεπτό και 30 δευτερόλεπτα. Ίσα που προλαβαίνετε. Αλλά πριν το διαφημιστικό διάλειμμα μπορείτε να δείτε το βραβείο που θα πάρει ο νικητής σπίτι. Επιστροφή στην Bellevue Arena, διαγωνισμός τραγουδιού της Eurovision 2014, ημιτελικός Βου. Είμαι η Μαρία Κοζάκου. 3 τραγούδια απομένουν και το πρώτο από αυτά είναι το δικό μας, το ελληνικό. Η χώρα που έδωσε τα μαθηματικά, τη φιλοσοφία και το τζατζίκι, όπως λένε, αλλά και τα γάλματα χωρίς χέρια. Τα σχετικά σχόλια στα social media θα έχουν hashtag Βελανίδια, να υποθέσω. 40 χρόνια από την πρώτη ελληνική συμμετοχή συμπληρώνονται φέτος. 3 νέοι σπουδαγμένοι καλά στο αντικείμενό τους καλλιτέχνες καλούν την Ευρώπη να κάνει το άλμα. Rise Up είναι ο τίτλος του τραγουδιού από τους Freaky Fortune και τον Risky Kid από την Panic Records. Η Freaky Fortune είναι ένα dance project που αποτελείται από τον Νικόλα Ραπτάκη και τον Θεόφιλο Μπουσμπούρη. Ο Νικόλας σπουδάζει στο Εθνικό Οδείο, σύγχρονο τραγούδι και θεωρητικά. Ο Θεόφιλος σπουδάζει μεθοδολογία της ιστορίας και θεωρία της επιστήμης στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ο ράπερ Risky Kid, Shane Schuller είναι το όνομά του, μόλις 19 ετών. Έχει δει Eurovision μόνο 2 φορές στη ζωή του. Την ιδέα του στισίματος του ελληνικού τραγουδιού χάρισε ο Φωκάς Ευαγγελινός στην παρέα που θα εκπροσωπήσει την Ελλάδα στη Eurovision το 2014. Καλή επιτυχία! To this, I'm a dove, I'm in love with this feeling. I'm down or am I up? Can't front cause I'm in love. I've got the crowd and that's enough. I'm in love. Are you ready? Come on and rise up to the sky. Come on and rise up, get up and lose your mind. Lose off your feet and fly. Get off the ground tonight. Come on! Don't get high and rise up, fly, get your feet off the ground. Come on and rise up, rise up, rise up, rise up, rise, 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 jump! I told her rise up, come along and rise up. Music makes me wanna grab somebody, rise up. Come on and rise up, dance till the final day. No need to hold back, drink like there's no other way. Lift up your feet and fly. Get off the ground tonight. Woo! Come on and rise up, jump out of what keeps you down. Get high and rise up, fly, get your feet off the ground. Come on and rise up, rise up, rise up, rise up, rise, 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 rise.
oh so freaky. I roll with it, oh so cheeky. Oh please God, no, don't tease me. Just got hit Copenhagen. Το σχόλιο είναι απλώς ότι ο κόσμος εδώ πέρα μέσα γουστάρει πολύ. Τη χορογραφική επιμέλεια της ελληνικής συμμετοχής έχει ο Γιώργος Παπαδόπουλος, ενώ στο τραμπολίνο ήταν ο γυμναστής Αρθούρος Γερεμιάν, πρωταθλητής και μέλος της εθνικής μας ομάδας γυμναστικής, και ο υπεύθυνος παραγωγής της ελληνικής καρτποστάλ, ο εξαίρετος κύριος Θοδωρής Καβαδάς. Και μετά την ελληνική συμμετοχή θα υποστούμε 2 ακόμα τραγούδια, 14η συμμετοχή, Σλοβενία. Η εβδομάδα ξεκινά για την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία με πολιτικές ταραχές, διότι εκεί παραιτήθηκε η Πρωθυπουργός. Οπότε η Eurovision μάλλον θα περάσει απαρατήρητη, διότι ούτως ή άλλως είναι σαν να περνάει πάντα απαρατήρητη. Η χώρα έχει να περάσει στον τελικό από το 2004, μάλλον από τότε έχει περάσει μόνο 2 φορές. Και η κυρία που βλέπετε, η Τινκάρα Κόβατς, έχει 15 ετή καριέρα και θα μας τραγουδήσει το τραγούδι Round and Round. Και συνεχίζει να ελπίζει. За кроком летí čas, kože virza, все вихаре si разиграна, върши сам. And now I'm gonna show you how to breathe, I'm gonna show you how to live. Yeah, I'm gonna make you understand. You don't know, is it love, is it hate? Why are you changing? Just a song you play on repeat. If we can change how we're living, is a life just a light at your feet. And now I'm gonna show you how to breathe, I'm gonna show you how to live. Yeah, I'm gonna make you understand. You don't know, is it love, is it hate? Why are you changing? What are we doing? You don't know, but can you feel it inside? Feel the roses, feel the pride. You believe it. Round and round again we, round and round again we. Round and round again we, round and round again we. Αυτή ήταν η Σλοβενία με κωδικό 14. Συναντιόμαστε στα social media με hashtag EurovisionGR και hashtag Fustanella. Και ήρθε η ώρα της Ρουμανίας. Τελευταία χώρα
Η κάρτ ποστάλ της χώρας γυρίστηκε σε ένα πάρκο στο Βουκουρέστι, ενώ χρειάστηκαν πολλά πυροτεχνήματα και μεγάλες μπαταρίες για τις ανάγκες αυτής της ωραίας ιδέας. Η Ρουμανία φέτος δοκιμάζει την επιτυχημένη συνταγή της Πάολα Σέλινγκ και του Όβι, που είχαν παίξει με τη φωτιά στην Νορβηγία το 2010 και είχαν καταλάβει την τρίτη θέση με το τραγούδι Playing with Fire. Φέτος περιμένουν το θαύμα και εκπροσωπούν τη Ρουμανία με το τραγούδι Miracle, θαύμα δηλαδή. Ο Όβι έγραψε το τραγούδι αυτό παρέα με τον δανό σούπερ παραγωγό Φίλιπ Χαλούν και τη Σουηδέζα pop star Frida Amundsen. Ποιο Eurovision πεθαίνεις είναι το τραγούδι αυτό, ό,τι πρέπει για να κλείσουμε με τα 15 απόψινά. I don't know if it's right, but I got a feeling, and I want to believe this is magical. Is this what it's like? 'Cause I'm starting to feel it, and I want to believe it's incredible. If you only knew all the things I could tell you, we could be dancing with stars in the night. It's so magical, So magical, so beautiful. so beautiful. It's a miracle. It's a miracle. I can see it now. All the things I see, I think I see them too. all for you and me. It's like a dream come true. It's so beautiful. No one will ever know. It's a miracle. Now you know that I'm right, and you got that feeling. I told you before that it's magical. Yes, it's magical. Now you know what it's like, and you're starting to feel it. But you just can't deny it's incredible. If I only knew all the things you would tell me, we could be dancing with stars in the night. It's a miracle. It's a miracle. I can see it now. All the things I see, I think I see them too. all for you and me. It's like a dream come true. It's so beautiful. No one will ever know. It's a miracle. It's a miracle. It's a miracle. I can see it now. All the things I see, I think I see them too. all for you and me. It's like a dream come true. It's so beautiful. No one will ever know. It's a miracle. Thank you so much. We love you, Europe. Αυτή λοιπόν ήταν η Ρουμανία στο Eurovision Book of Records, που εμείς βλέπουμε την ώρα των διαφημίσεων και δυστυχώς δεν τα βλέπετε εσείς. Γκουγκλάρετε Eurovision Book of Records, η Πάολα σίγουρα θα μπει για την πιο μακρά κορώνα. 15η και τελευταία η Ρουμανία, 10 εισιτήρια για τον τελικό του Σαββάτου, 2 στους 3 κερδίζουν δηλαδή. Τα social media έχουν πάρει φωτιά πραγματικά. Σε περίπου 1,5 με 2 λεπτά από τώρα θα ξεκινήσει η ψηφοφορία. Θα ανοίξει αυτό που λέμε το παράθυρο για το κοινό. Εδώ θα πρέπει να δείξετε προσοχή στο πώς θα ψηφίσετε. Προσοχή με την έννοια του να μην κάνετε κάποιο λάθος. 1 λεπτό από τώρα. Από το κινητό σας τηλέφωνο θα στείλετε SMS στο 19559. Όχι ακόμα, περιμένετε. Με τους κωδικούς των χωρών από το 01 στο 15. Δεν ψηφίζουμε τη χώρα μας. Και από το σταθερό τηλέφωνο θα καλέσετε 901 111 99
Και από το 01 ως το 15, επαναλαμβάνω, δεν ψηφίζουμε τη χώρα μας. Αν μας ακούτε από το εξωτερικό και έχετε δικαίωμα ψήφου, θα πρέπει να δείτε τους τηλεφωνικούς αριθμούς της χώρας που μεταδίδει το διαγωνισμό εκεί που βρίσκεστε. Έτσι. Το 50% του αποτελέσματος έχει ήδη κριθεί από τις κριτικές επιτροπές. Σε λίγο θα ανοίξει το παράθυρο της ψηφοφορίας. Ετοιμαστείτε. Όλοι οι καλλιτέχνες είναι συγκεντρωμένοι στο Green Room. Εδώ βλέπετε την Ιρλανδία. Μπορείτε να ξεκινήσετε να ψηφίσετε από τώρα, λοιπόν. Ξαναθυμόμαστε τα τραγούδια Μάλτα με κωδικό 01. Θα λέω μόνο τη χώρα και τον κωδικό, γιατί έχουμε παράλληλη ραδιοφωνική μετάδοση και πρέπει να ακούνε κιόλας εκτός από το να βλέπουν οι άνθρωποι. Ισραήλ, κωδικός 02. Νορβηγία, κωδικός 03. Γεωργία, κωδικός 04. Πολωνία, κωδικός 05. Αυστρία, κωδικός 06. Η Λιθουανία, κωδικός 07. Η Φινλανδία, κωδικός 08. Ιρλανδία, κωδικός 09. Λευκορωσία, κωδικός 10. Φύρομ, κωδικός 11. Η Ελβετία με κωδικό 12.
Είναι η Ελλάδα με κωδικό 13. Αν βρίσκεστε στο εξωτερικό και μπορείτε να ψηφίσετε, έχετε δικαίωμα ψήφου δηλαδή, δείτε τους τηλεφωνικούς αριθμούς της τηλεόρασης που μεταδίδει εκεί το διαγωνισμό. Κωδικός 13. Σλοβενία, κωδικός 14. Και το τελευταίο τραγούδι, η Ρουμανία με κωδικό 15. Αυτό ήταν το πρώτο recapitulation. Φέτος, για λόγους διαφάνειας, οι συνθέσεις των κριτικών επιτροπών σε όλες τις χώρες είναι γνωστές πολλές μέρες πριν, ενώ στη δημοσιότητα θα δοθεί και η βαθμολογία ενός εκάστου κριτή. Βάνια Σαπέργης, Κωνσταντίνος Πατζόγλου, Μαρκάντζελο, Μέρη Συνατσάκη και Ροδάνθη Παπαδέα είναι τα μέλη της Επιτροπής μας. Ρώμη, για την ακρίβεια, Παπαδέα. Η Αυστραλία πάντα ήθελε να λάβει μέρος στο διαγωνισμό της Eurovision. Ναι, παρακαλώ, Eurovision εδώ. Τι θέλετε? Αυτή είναι η Τζούλια. Είναι παραδίπλα μας. Γεια σας, θα θέλαμε να είμαστε στο διαγωνισμό της Eurovision. Όχι, δεν είστε μέλος της Ευρώπης. Μα αφού βλέπουμε κάθε χρόνο την Eurovision. Θα μπορούσαμε να σας βάλουμε στο διαγωνισμό αν βρισκόσασταν στην Ευρώπη, αλλά δεν γίνεται. Τι ωραία ιδέα. Και κάπως έτσι η Αυστραλία εκτοπίζει τη Δανία, το Ηνωμένο Βασίλειο, όλο τον κόσμο και εμφανίζεται για πρώτη φορά στη σκηνή της Eurovision. Αρχέτυπα, αρχέτυπα. Απολαύστε τους. And we think that the Louvre could be hugely improved by making room for a big pineapple. And inside the famous churches we'll have cockatoos on badges renamed the Euro, the Euro. And to help us all unite and give Europe back its might, we'll put Russell Crowe in charge of the EU. We'll put dingoes in Romania, emus in Albania, and Speedos on your genitalia. Tonight we're on a mission to fulfill our life's ambition, to compete at Eurovision for the brand new country of Australia. Good evening, Europe. Please welcome to the stage from Darwin, Australia, Miss Jessica Mauboy. All of the colors here connecting into the wild, we go hand in hand, making our way on a million journeys, searching our hearts for a pot of gold, dancing through an ancient dream in a carnival of light, reflecting a world together in a higher love. A sea of lights, so beautiful, will lift me up into the sky and guide me home. Got enough love to last the winter, feeding our souls with 1,000 strings, playing the tune of an endless summer. Celebrate till we all got wings, dancing through an ancient dream in a carnival of life, reflected a world together in a higher love. A sea of lights, so beautiful, will lift me up into
the colors here connecting. Με την παραφορά της γνωστής φράσης του Νίλ Άρμστρονγκ όταν πάτησε το πόδι του στο φεγγάρι, είδαμε τον ντεμπούτο της Αυστραλίας στο διαγωνισμό τραγουδίου της Eurovision. Πρέπει να σας πω ένα μικρό μυστικό εδώ βεβαίως. Εδώ έχουμε ζωντανή σύνδεση με το Σίδνεϊ, είναι 6,5 ώρα το πρωί. Παρά στο κουράγιο της πραγματικά δηλαδή. Μια χαρά είναι η Αυστραλία, 6,5 ώρα το πρωί. Το μυστικό είναι ότι υπάρχει Αυστραλέζα που θα γίνει βασίλισσα βεβαίως, η επόμενη, εδώ στην δανέζικη βασιλική οικογένεια. Μην ξεχνάμε όμως για το τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ, να δώσουμε 10 εισιτήρια για τον τελικό της Σαββάτου. Μόνο 10 από τα 15, 2 στους 3 δηλαδή, θα πάρουν το εισιτήριο για τον τελικό της Σαββάτου. Και αν ακόμα δεν έχετε αποφασίσει, ίσως σας βοηθήσει το δεύτερο recap. Μόνο τη χώρα και τον αριθμό θα λέω. Μάλτα 0-1. Ισραήλ 0-2. Αυτό το recap είναι διαφορετικό. Έχει και ζωντανά πλάνα από τους τραγουδιστές. Νορβηγία 0-3. Γεωργία 0-4. Πολωνία 0-5. Ο μόνος λόγος που θέλει να περάσει η Πολωνία στο τελικό είναι για να το σχολιάσουμε αργότερα με τον Γιώργο Καπουτζίτη που θα είμαστε στην παρέα στην μετάδοση του Σαββάτου. Μόνο γι' αυτό. Αυστρία 0-6. Στο τέλος τσιρίζουν την ύφη. Λιθουανία 0-7. Προσοχή, μην πέσετε πάνω στη Λιθουανία δηλαδή. Φινλανδία 0-8. Boy band. Ένα πολύ ωραίο μήνυμα. Ιρλανδία 0-9. Είναι η Λευκορωσία με κωδικό 10.
Σπύρο με κωδικό 11. Είναι η Ελβετία με κωδικό 12. Είναι η Ελλάδα με κωδικό 13. Rise Up. Η Ρουμανία με κωδικό 14. 15, το τελευταίο. Μην νομίζετε ότι μένει και πάρα πολύς χρόνος ακόμα για να ολοκληρωθεί η ψηφοφορία. Οπότε, μόνο 5 λεπτά όπως βλέπετε. Όσοι βρίσκεστε εκτός Ελλάδας, μας παρακολουθείτε και έχετε τη δυνατότητα να ψηφίσετε, κάντε το. Ο κωδικός της χώρας είναι το 13. Όσοι είστε στην Ελλάδα, ξέρετε, μέχρι 20 ψήφους μπορείτε να δώσετε από κάθε τηλεφωνική γραμμή. Οι Δανείοι διοργανωτές είχαν μια καταπληκτική ιδέα. Όπως τον πρώτο ημιτελικό σκάρωσαν το hashtag My Eurovision Song, αυτή τη φορά σκάρωσαν το My Eurovision Dance. Έλαβαν βίντεο με τις πιο τρελές χορευτικές φιγούρες, ξεχώρισαν 26 τολμηρούς και τους έφεραν στη σκηνή του 51ου διαγωνισμού τραγουδίου της Eurovision. Ένα από αυτά είναι η Megan από την Ιρλανδία. Megan είναι 8 χρονών και είναι το ντεμπούτο της στη σκηνή. Καταπληκτικό είναι το μικρό. Είναι ίσως η ωραιότερη στιγμή του απόψινού ημιτελικού. Σας αφήνω να το απολαύσετε.
Αυτό είναι το καταπληκτικό που έκαναν οι Δανείοι φέτος. Έβαλαν τους εντός εισαγωγικών απλούς, όλοι σύνθετοι άνθρωποι είμαστε, όλους τους ανθρώπους πάνω στη σκηνή της Eurovision. Και με αυτό που έφτιαξαν στον πρώτο ημιτελικό, My Eurovision Song, και τώρα με το hashtag My Eurovision Dance. Σε δευτερόλεπτα θα κλείσει το παράθυρο της ψηφοφορίας. Ένα-δύο μηνύματα ακόμα προλαβαίνετε να τα στείλετε. Σε λίγο θα μάθουμε και το αποτέλεσμα της σύμπτυξης της τηλεψηφοφορίας με την ετυμηγορία των επιτροπών ήδη από χθες. Αυτό που μας ενδιαφέρει φυσικά είναι να ξαναακούσουμε το Rise Up και το Σάββατο το βράδυ. Κλείνουν οι γραμμές. 3, 2, 1. Ο κύβος ερήφθη. Πάμε για διαφημίσεις. Join us λοιπόν, ελάτε κοντά μας. Επιστρέψαμε στο παλιό ναυπηγείο της Κοπενχάγης, απευθείας μετάδοση από την τηλεόραση της ΝΕΡΚ και το πρώτο πρόγραμμα. Πρέπει οπωσδήποτε να γκουγκλάρετε το Eurovision Book of Records, πράγματα που δεν βλέπετε κατά τη διάρκεια των διαφημίσεων, ενώ στην ιστορία θα μείνει ο χειρισμός της Liz μέσα στο Green Room και ο τρόπος που έπαιρνε και παίρνει δηλαδή τις συνεντεύξεις. Λοιπόν, θα τα δείτε όλα αυτά μέσω των social media άμεσα. Αυτές είναι οι 6 χώρες που βρίσκονται ήδη στον τελικό. Τα διαδικαστικά τα ξέρετε. Είναι οι 5 χώρες, οι Big Five και η Οικοδέσποινα. Για να δούμε τα τραγούδια τους λίγο. Ηνωμένο Βασίλειο είναι το τραγούδι Children of the Universe με την Molly Smith-Downes, η οποία υπογράφει στίχους, μουσική και ερμηνεία. Το Σάββατο θα πούμε 2 πολλά για τα τραγούδια. Αυτά. Αυτό είναι το ισπανικό τραγούδι. Η 32χρονη Ruth Lorenzo χορεύει στη βροχή με τη φωνή και ερμηνεύει το Dancing in the Rain. Από την Γερμανία το συγκρότημα Eliza, η Έλα, η Ιβόν και η Νάταλη ερμηνεύουν το τραγούδι Is It Right? Αν είναι σωστό θα φανεί στο τελικό. Από τη Γαλλία το συγκρότημα Twin Twin ερμηνεύει το τραγούδι Moustache, Moustache. Ξέρω ότι πάθανε μεγάλη. Τη μία στέλνουν την Πατρίσια Κάση και από την άλλη το μουστάκι, δηλαδή. Πραγματικά. Πιθανώς στο τελικό να έχουμε και μουστάκι και μουσί, Από την Ιταλία η Έμα στο τραγούδι La Mia Città, η πόλη μου. Στη Δανία η διοργανώτρια, ο Μπαζίμ, ερμηνεύει το τραγούδι Cliché Love Song σε φάση αυτογνωσίας.
Είμαστε έτοιμοι για τα αποτελέσματα. Εντάξει, το είδαμε το recap, πάρτε το. Μπορείτε να το πάρετε, λέμε. Join us, λοιπόν, δεύτερος ημιτελικός, 59ος διαγωνισμός τραγουδιού της Eurovision. Είμαστε πανέτοιμοι για τα αποτελέσματα. Θα μας ταλαιπωρήσουμε, φαντάζομαι, και απόψε λίγο. Η Λίζα είναι δίπλα στο Γιώνο Λασάντ, το αφεντικό της φάσης. Είσαι, λέει, ο executive της producer της EBU. Σημαίνει ότι είστε υπεύθυνος εδώ και θέλαμε να ξέραμε τα πάντα για σας. Αλήθεια, λέει. Για παράδειγμα, ας πούμε, ξέρω ότι τώρα θα μου πείτε ότι τα αποτελέσματα δεν είναι έτοιμα. Α, τον έχει ξαφνιάσει. Λοιπόν, το σενάριο δεν ήταν αυτό, ήταν άλλο το σενάριο. Το σενάριο έλεγε ότι εκείνη τον ρωτάει αν είναι όλα έτοιμα και εκείνος θα ζητούσε ένα ακόμα λεπτό. Και εκείνη του λέει, ήξερε ότι θα μου το πείτε αυτό. Οπότε θέλω να δείτε ένα ακόμα βίντεο με το Eurovision Book of Records, το οποίο προφανέστατα δεν είναι έτοιμο και τη ζητούν να καλύψει αλλιώς το χρόνο. Ωραία, εδώ υπήρξε ένα μικρό πρόβλημα. Κρίμα που δεν μπορέσαμε να δούμε το βίντεο με το Eurovision Book of Records. Θα κάνουμε ένα recap, γιατί οι διοργανωτές χρειάζονται λίγο χρόνο. Συμβαίνουν αυτά. Το recap πλέον δεν μας είναι χρήσιμο, γιατί η βαθμολογία έχει δοθεί. Συμβαίνουν αυτά καμιά φορά, ζωντανό show είναι. Οπότε ξαναθυμόμαστε τα τραγούδια, θα τα δούμε όλα. Από αυτά τα 15 τραγούδια, τα 10 θα περάσουν στον τελικό του Σαββάτου. Έχετε στείλει εδώ στα social media με τα γνωστά hashtag που μνημονεύαμε στη διάρκεια της εκπομπής πάρα πολλά μηνύματα. Έχετε πάρα πολλά προγνωστικά. Λέτε ότι θα περάσει οπωσδήποτε η Αυστρία. Λέτε ότι θα περάσει πολύ λέτε ότι θα περάσει η Νορβηγία. Θεωρείτε δεδομένο ότι θα περάσει η Ελλάδα, από ό,τι βλέπω από τα προγνωστικά σας δηλαδή στο Twitter και στο Facebook. Την Ιρλανδία θεωρείτε δεδομένη. Για τη Γεωργία δεν βλέπω τίποτα στις αναφορές σας, πάντως. Δικαιολογημένα λίγο. Τώρα μπορούμε και να σχολιάζουμε αφού έχει ολοκληρωθεί η ψηφοφορία. Τα καλύτερα σχόλια κάνατε κατά τη διάρκεια του τραγουδιού αυτού εδώ που βλέπουμε, το οποίο μάλλον αδικείται από το πολύ γυμνό, αλλά τέλος πάντων. Τα καλύτερα σχόλια κάνατε σε αυτό το τραγούδι. Εδώ άνοιξε μια συζήτηση με αυτό το τραγούδι περί ετερότητας. Έχει γίνει σεισμός με αυτό το τραγούδι εδώ μέσα. Και πραγματικά η Κοντσίτα φάνηκε να παθαίνει δέος πάνω στη σκηνή από αυτήν την υποδοχή. Εντάξει, ότι είναι ένα gay-friendly γεγονός Eurovision, το ξέρουμε, αλλά εδώ μέσα είναι σεισμός. Για να δούμε πώς θα υποδεχθεί ο κόσμος αυτήν την εκκεντρική εμφάνιση. Πάντως δανείζομαι εδώ το χρόνο για να σας ξαναπώ να γκουγκλάρετε το Eurovision Book of Records. Είναι μια σειρά από βιντεάκια που έφτιαξαν οι Δανείοι. Ας πούμε, ένα βιντεάκι με τα πιο ψηλά μαλλιά. Ένα βιντεάκι με την πιο μακριά κορώνα. Ένα βιντεάκι με τα πιο πολλά χειροκροτήματα. Είναι τόσο ωραία, τόσο χιουμοριστικά. Κρίμα που δεν μπορέσαμε να δούμε ένα τώρα. Το καλό πράγμα αργεί να γίνει και έτσι λοιπόν έχουμε μια μικρή καθυστέρηση και μας ξαναθύμισαν απλώς τα τραγούδια που πήραν μέρος, απλά και μόνο για να καλύψουν το χρόνο, καθώς προφανώς υπάρχει ανάγκη να καλυφθεί αυτός ο χρόνος. Να, ας πούμε, για αυτό το τραγούδι δίστανται πάρα πολλοί απόψεις για το αν θα προκριθεί ή όχι της Φύρομ, της γειτονικής μας χώρας.
Οι Ελβετοί βρίσκονται, το καμαρίνι των Ελβετών είναι ακριβώς δίπλα από το δικό μας καμαρίνι. Έχουμε πιάσει διπλωματικές σχέσεις φυσικά. Ο άνθρωπος αυτός έχει δώσει πάνω από 300 συναυλίες ως frontman παραδοσιακού συγκροτήματος, folk συγκροτήματος στην Ελβετία. Εδώ είναι τα δικά μας παιδιά που λένε. Εδώ είναι η Σλοβενία. Ο Νικόλας, ο Θεόφιλος, ο Σέιν, ο Αρθούρος, ο Γιώργος, όλοι έχουν αγωνία. Μια αγωνία η οποία παρατηρείται με έναν αρκετά βασανιστικό τρόπο. Είπαμε ότι θα μας ταλαιπωρήσουν, αλλά δεν φανταζόμασταν ότι θα μας ταλαιπωρούσαν και επί 5 ολόκληρα λεπτά επιπλέον. Για να δούμε τώρα. Μόνο 10 από τα 15 τραγούδια που μόλις είδαμε θα πάρουν το ειστήριο για το μεγάλο τελικό. Αστευόμασταν πριν και τώρα την πατήσαμε. Είναι έτοιμα τα αποτελέσματα. Λίσα, έχουμε έγκυρο αποτέλεσμα. Να τον πάρουμε και σε ευρωεκλογές στο Γιονόλα. Έχουμε πάρει το πράσινο φως. Για να δούμε τα ηλεκτρονικά φακελάκια σε τυχαία σειρά. So let's get to it. The first country is Switzerland. Ελβετία. Ορίστε. Ελβετία. Συγχαρητήρια στην Ελβετία. Θα τα πούμε στον τελικό, είπε. Και το είπε. Δεύτερος. Δεν το πιστεύαν ούτε εκείνες. Κάποιοι εδώ κοντά είχαν προβλέψει το αποτέλεσμα όμως. Συνάδελφοι. Σχολιαστές. Να η Σλοβενία, η οποία ήταν μετά από εμάς εντωμεταξύ, αυτό δεν είναι πολύ καλό. Νάκη, Πολωνία, θα έχουμε να λέμε με τον Γιώργο. Θέλω να ξέρω αν μπορούσαμε να χωρίσουμε τις ψήφους σε αγοριών και κοριτσιών. Τι βάρος θα είχαν οι ψήφοι. Τι χρώμα. Είναι δύσκολο. Romania. Όχι η Ρουμανία. Congratulations to Romania. Δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. The next finalist is. Wait for it. Υπομονή. Norway. Νορβηγία. Lenovision. Κοίτα να We wish δεις. our Nordic brothers the best of luck. Και βέβαια εύχεται στους γείτονες του Νορβηγούς καλή τύχη. Country number 6 is. Άλλες 5 χώρες, Νορβηγία, Ρουμανία, Πολωνία, Σλοβενία, Greece. Είμαστε στο καλό το είπε. Ευχαριστούμε. See you on Saturday, Greece. Ελβετία ήθελα να πω πριν. Άντε, Χριστιανέ μου. Next country. Πολύ ωραία. Τώρα μπορούμε να κάτσουμε λίγο πιο άνετα, να δούμε ποιοι θα είναι οι υπόλοιποι 4. Malta. Μάλτα. Malta. Congratulations, Malta. Μάλτα. Τώρα που το σκεφτόμαι καλύτερα. Μάλτα. We have now revealed 7 countries that have made it through to the final. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι από τώρα. Φέτος θα γίνει κάποια έκπληξη στην Eurovision. Στο λέω από τώρα. Θα κερδίσει κάποια χώρα το Σάββατο που δεν περιμένουμε. Δεν περιμένουμε από τις συνηθισμένες. Θα είναι κάποιο καλό τραγούδι. The 8 finalists. Άλλες 3 θέσεις απομένουν. Belarus.
La Biélorussie. Η Λευκορωσία. Ακούτε τις αποδοκιμασίες. Καλά, Λευκόρωσία είναι, δεν είναι Ρωσία. Next Γιατί country that you αποδοκιμάζουν. voted for. Μας μπερδεύτηκαν. Ίσως δεν άρεσε το τραγούδι γι' αυτό, έτσι. Finland. Φινλανδία. We'll be seeing you in the final, Finland. Πάλι στους γείτονες είπε, θα τα πούμε. Η Ιρλανδία δεν έχει ανακοινωθεί ακόμα. Ladies and gentlemen, Η this Φύρο, is the last finalist. το Ισραήλ, η Γεωργία, η Αυστρία. Α, This is Κοντσίτα. big. Κοντσίτα really big. Κουράγιο. The 10th finalist is Όλοι λένε εδώ ότι είναι η Κοντσίτα ο 10ος. Α, φωνάζουν όλοι Αυστρία εδώ. Ακούστε και τον ήχο, δεν θα μιλήσω. Austria. Ισχυμικό επεισόδιο έπαθε η Κοντσίτα Βούρστ. Katia, congratulations, the Queen of Austria. Καλά. Η βασίλισσα της Αυστρίας. Την είπε. We have now found the 10 finalists that you voted for. Γίνεται And I'm χαμός sure they ακόμα look στο very much γήπεδο, forward to singing στο in στάδιο, στο Saturday's χώρο grand τέλος final. πάντων. Έχουν αποσυντονιστεί και οι ίδιοι οι παρουσιαστές. Having heard all the songs by Βλέπετε now, τους 10 που κατάφεραν να πάρουν το εισιτήριο για τον μεγάλο τελικό. Άρα λοιπόν οι 26 χώρες που θα συμμετάσχουν στο μεγάλο τελικό του Σαββάτου είναι ήδη γνωστές. So let's enjoy the 10 fantastic finalists that we have found tonight. Αργά το βράδυ θα μάθουμε και τη σειρά παρουσίασης. Θυμηθείτε τους 10 που πέρασαν. Είναι η Μάλτα με το Coming Home που εμφανίστηκε στην πρώτη θέση κιόλας. Έκανε τη σέντρα που είπαμε. Η Νορβηγία που ήταν στη δεύτερη. Σειρά εμφάνισης. Η Πολωνία που ήταν πέμπτη νομίζω. Δεν τα θυμάμαι και απ' έξω καλά, αλλά νομίζω ήταν 5. Μιλάμε για τις 5 πρώτες ήδη. Η αμέσως επόμενη ήταν η Αυστρία. Ναι. Που έχει περάσει και αυτή. Έχετε παρατηρήσει φυσικά ότι φέτος έχουμε πολύ λίγες συμμετοχές. Έχουμε 37 συνολικά συμμετοχές. Όσες είχαμε πριν δημιουργηθεί ο θεσμός των 2 ημιτελικών. Λευκορωσία. Κάτι έχει αυτό το τραγούδι. Εδώ τελικά οι ψηφοφόροι δεν σφύριξαν αδιάφορα απέναντι στην Ελβετία. Εδώ και η ελληνική συμμετοχή. Σλοβενία δεν την περίμενα, για να πω και ένα βιογραφικό στοιχείο. Και η Ρουμανία που είπαμε, πιο Eurovision πεθαίνεις, εντάξει. Okay. Δεν ήταν και τόσο θαύμαδα. Αργά το βράδυ θα μάθουμε τη σειρά παρουσίασης, ποια θα είναι η σειρά δηλαδή, το Σάββατο. Η Λίζ, ο Πιλού και ο Νικολάη μας αποχαιρετούν. Ευτυχώς η χώρα μας τηρεί τις παραδόσεις. Θα δώσει το παρόν για μία ακόμη χρονιά. Εδώ βλέπετε σε τυχαία σειρά τους 26. Δεν έχουμε να κάνουμε άλλο τι από το να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για το βράδυ του Σαββάτου ακριβώς στις 10 και ακριβώς στις ίδιες συχνότητες τηλεοπτικές και ραδιοφωνικές. Το Σάββατο στο σχολιασμό θα είμαστε παρέα με τον Γιώργο Καπουτσίδη από όλους όσοι εργάστηκαν για την απόψινή μετάδοση, τεχνικούς, σκηνοθέτες, γραφίστριες, κομπιουτεράδες αλλά και δημοσιογράφους και από μένα, τη Μαρία Κοζάκου, ευχές για ένα ωραίο ανοιξιάτικο βράδυ από την δροσερή Κοπενχάγη. Καληνύχτα!